Ετοιμάζουμε τη γέμιση για το κοτόπουλο. Φέτος δεν πήραμε γαλοπούλα, θα κάνουμε κοτόπουλο. Στο τηγάνι έχουμε τη γέμιση για τη γαλοπούλα. Έχει κρεμμύδι, λάδι, ρύζι, σηκωτάκια, κανέλα, πιπέρι, αλάτι. Βάζουμε και μπόλικο νερό στη γέμιση. Ρίξαμε και τα βρασμένα κάστανα, κουκουνάρι και σταφίδες, ξανθές. Τα σηκωτάκια που βάλαμε είναι της κότας φυσικά. Ξεπλένουμε τώρα το κοτόπουλο, είναι χωριάτικο, έχει κίτρινο χρώμα. Έτοιμη η κότα καθαρή για να βάλουμε μετά τη γέμιση. Βάλαμε γέμιση πρώτα πάνω από το λαιμό. Με κλωστή άσπρη και χοντρή βελόνα ράβουμε από πάνω το λαιμό. Αν δεν μπορούμε να ράψουμε, μπορούμε να βάλουμε οδοντογλυφίδες για να κλείσει. Για να μην φεύγει η γέμιση, πρέπει οπωσδήποτε να ραφτεί ο λαιμός και μετά η κοιλιά που θα τη γεμίσουμε κάτω. Γεμίζουμε τώρα την κοιλιά της κότας. Άμα περισσέψει η γέμιση, μπορούμε να τη βάλουμε σε λαδόκολλα στο ταψί μέσα. Βάζουμε γέμιση και εδώ ανάμεσα στα πόδια, δηλαδή σηκώνουμε την πέτσα. Όπου βρούμε χώρο βάζουμε, γιατί έχει αρκετή γέμιση. Τώρα πρέπει να ράψουμε και την κοιλιά. Βλέπετε τι ωραία που ράβεται σιγά σιγά. Θέλει προσπάθεια αλλά γίνεται ωραίο. Βλέπετε την κλωστή. Βέβαια η μητέρα μου ξέρει και ράβει καλά. Γι' αυτό το έκανε έτσι ωραία. Ορίστε, εδώ φαίνεται πολύ ωραία που ράφτηκε η κοιλιά. Βλέπετε τι ωραία που ράφτηκε τώρα. Μέσα είναι η γέμιση, έγινε υπέροχη. Τώρα είναι ραμμένη εδώ κάτω στην κοιλιά και πάνω στο λαιμό. Η γέμιση που περίσσεψε, θα βάλουμε τη γέμιση που περίσσεψε σε λαδόκολλα, σε μια άκρη στο ταψί και γύρω γύρω φυσικά τις πατάτες. Αυτές τις κότες με καλαμπόκι τις ταΐζουν, γι' αυτό έχουν αυτό το πολύ ωραίο κίτρινο χρώμα. Αυτή είναι η γέμιση που περίσσεψε. Βάλαμε και το πουγκάκι με την υπόλοιπη γέμιση εδώ στην άκρη στο ταψί. Κόψαμε 4 με 5 πατάτες. Βάλαμε στο ταψί τις πατάτες. Ρίξαμε λεμόνι, αλάτι, πιπέρι, νερό και λίγο λάδι. Και βάζουμε στο φούρνο στους 200 βαθμούς για 2 ώρες με 2,5 περίπου. Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα με υγεία, αγάπη και χαρά. Καλή όρεξη και σε εσάς. Ξέχασα να πω ότι πρέπει να βάλουμε διπλή κλωστή και χοντρή βελόνα για να ράψουμε την γαλοπούλα ή την κότα.